Γεια σας και πάλι και καλησπέρα από τον Ήφαλο. Τώρα θα κουνηθείτε λίγο σήμερα γιατί δεν θέλω τρίποδο. Θέλω να κάνω μία επικαιροποίηση ουσιαστικά. Όπως βλέπετε έχει γίνει ένας χαμούλης, έχουν κατέβει όλα τα κοράλια στον πυθμένο του ενιδρίου, δεν είναι κανένα στη θέση του. Λοιπόν, τι ήθελα να πω, γιατί έγινε το ρόλο αυτό, διότι έφερα την μικρή μου ανεμόνη. Πριν όμως πάμε να την δούμε στο ενιδρίο, θέλω να σας δείξω ένα κόλπο που βρήκα στο διαδίκτυο για το πώς να συσχετίσεις την ανεμόνη σου με τους αμφιπρίονές σου, πώς δηλαδή να αποκτήσουν αυτή την σχέση που έχουν συνήθως οι αμφιπρίονες με τις ανεμόνες. Θα προσέξετε ένα τρυπητό σκεύος κουζίνας πλαστικό να επιπλέει στην επιφάνεια του ενιδρίου μου. Έχω τοποθετήσει μέσα την ανεμόνη, κυκλοφορεί κανονικά το νερό του ενιδρίου, οπότε συνηθίζει σιγά σιγά τις νέες συνθήκες, μέσα στο οποίο θα τοποθετήσω και τους αμφιπρίονες. Θα το δούμε σε λίγο. Να, ο πρώτος έρχεται. Η λογική πίσω από αυτό είναι ότι καθότι δεν υπάρχει κάτι άλλο να τους αποσπά την προσοχή, γνωρίζονται οι τρεις οργανισμοί μεταξύ τους. Περιττό να σας πω ότι έχει αποτύχει παταγωδώς. Μετά από μία εβδομάδα δεν υπήρξε καμία επαφή των αμφιπριώνων με την ανεμόνη και αποφάσισα ότι ήρθε η στιγμή να πάνε όλοι πίσω στο ενιδρίο και απλά η ανεμόνη να επιλέξει με την ησυχία της το χώρο στον οποίο θέλει να εγκατασταθεί, την οποία θα δούμε εδώ στο πιο κατάλληλο σημείο κολλημένη. Ελπίζω να τη βλέπετε, ίσως σας βοηθήσει. Δώστε μου ένα λεπτό να αλλάξω το φως και θα γίνει η ανεμόνη ξεκάθαρη. Λοιπόν, ποιο θέλω τώρα? Αυτό. Λοιπόν, αυτό το φωτεινό πλάσμα που βλέπετε ακριβώς στη μέση του βράχου. Τώρα γιατί το έκανα όλο αυτό? Επειδή η ανεμόνη δεν είναι κοράλι, που σημαίνει τι? Ότι είναι ένα ζώο που μπορεί ελεύθερα να κινείται στον Ήφαλο ή στη συγκεκριμένη περίπτωση του ενιδρίου. Που σημαίνει τι? Ότι πρέπει να πάει να βρει τη θέση της, η οποία δεν θα είναι βέβαια και μόνιμη, αλλά ελπίζουμε ότι για αρκετά μεγάλο διάστημα θα είναι ικανοποιημένη εκεί και θα τακτοποιηθεί, ούτως ώστε να μπορέσουμε να τοποθετήσουμε τα κοράλια, διότι η ανεμόνη όταν έρθει σε επαφή με τα κοράλια και ειδικά τα σκληρά με τους μικρούς πολύποδες, δημιουργεί ένα προβληματάκι. Θέλαμε να αποφύγουμε αυτό μέχρι να βρει την πρώτη της θέση. Τώρα που τη βρήκε και ο Θεός ξέρει πότε θα αποφασίσει να φύγει από εκεί, θα τακτοποιήσω ξανά τα κοράλια για να γίνει όντως Ήφαλος και να μην είναι πολλά κοράλια στον πυθμένα και ένας βράχος πεταμένος στο πέλαγο. Και για να γίνει και ωραίο βέβαια, και ελπίζουμε ότι η αγαπημένη μας γλυκιά μας ανεμόνη δεν θα θέλει να μετακομίσει για πολύ καιρό ή και καθόλου, θα ζήσει τη ζωή της εκεί. Εντάξει, δεν νομίζω, αλλά ελπίζω. Λοιπόν, κάνοντας αυτό δεν θα σας έχω κάμερα γλυκούλιδες, γιατί πρέπει να το κάνω να τελειώσω κάποια στιγμή σήμερα. Θυμάστε πως με κόλλα στιγμής παίρνουμε το κοράλι, το τοποθετούμε στο κατάλληλο σημείο για το είδος του, με ένα ωραίο αισθητικό βέβαια αποτέλεσμα, γιατί όπως έχω ξαναπεί θέλω τα κοράλια να είναι ευτυχισμένα, αλλά κυρίως θέλω να είμαι εγώ, οπότε πρέπει να ισορροπήσουν οι δύο καταστάσεις ευτυχίας. Και θα επανέλθω μόλις τοποθετηθούν να δούμε το αποτέλεσμα και να δούμε και αν προκύψει κάποιο ζήτημα να το αναλύσουμε. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Το σε λίγο είναι εδώ, έχω επιστρέψει έχοντας τοποθετήσει όλα τα κοράλια στα σημεία που πιστεύω ότι μου αρέσουν και ότι μπορούν να ζήσουν καλύτερα. Θα δείτε διάφορα καινούργια, ολοκαινούργια κοράλια πάνω στο βράχο, θα δείτε καλοαστρές, διάφορες εφήλιες, διάφορα χρώματα ζωανθάκια και βεβαίως στις υψηλότερες θέσεις κάποια σκληρά κοράλια SPS, εύκολα παρόλα αυτά, μοντιπόρα, συριατοπόρα, στυλοφόρα και την αγαπημένη βεβαίως ξενία. Δεν μπορώ να το ξεπεράσω αυτό το κοράλι, μου αρέσει η κίνησή της, μου αρέσει πώς την παρασέρνει η ροή του νερού. Γοργόνια στο πίσω μέρος επίσης.
Και βεβαίως μια αποτυχημένη προσπάθεια νυχτερινής λήψης με το μπλε φως, διότι το κινητό μου δεν το ήξερα ακόμα, αλλά δεν μπορούσε να υποστηρίξει τα χρώματα και δεν είχα και φίλτρο επίσης. Μακάρι να μπορούσατε να βλέπετε αυτό το εξωπραγματικά χρώματα που βλέπω εγώ. Επιφυλάσσομαι όμως, την επόμενη φορά θα το λύσω και θα τα δείτε όπως τους αξίζει. Καλή συνέχεια.